Το ΕΚ Βόλου είναι εργαστήρια ειδικής επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Φοιτούν μέσα μαθητές στα πλαίσια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, δηλαδή απόφοιτοι δημοτικού, είτε ειδικού είτε γενικού σχολείου, συνήθως μαθητές με αναπηρία ή και ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Συγκεκριμένα το ΕΚ Βόλου έχει 3 εργαστήρια. Έχει το εργαστήριο της ανθοκομείας κυπουρικής, το εργαστήριο της μαγειρικής αχαροπλαστικής τουριστικών επαγγελμάτων και το εργαστήριο της κεραμικής. Ουσιαστικά όλα αυτά που βλέπετε τα εκθέματα είναι η προσπάθεια και το αποτέλεσμα των παιδιών από τα εργαστήρια. Θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την εταιρεία για όλες αυτές τις προσφορές που μας έκανε. Θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί μας βοηθάνε να χρησιμοποιήσουμε σωστά και τις δυνατότητες των παιδιών ακόμα. Γιατί έχουμε άλλα παιδιά που μπορούν να χειριστούν τα μηχανήματα, κάποια άλλα μπορούν μόνο με τα φτιαράκια να δουλέψουν. Αλλά όμως όλα τα εργαλεία χρειάζονται και ήταν όλα καλοδεχούμενα. Επίσης, το θερμοκήπιο του χρόνου που θα μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε, θα μπορούμε να παράγουμε πολύ περισσότερα φυτά και πολύ πιο εμπορεύσιμα, πιο όμορφα, ίσως να ανοιχτούμε και λίγο παραπάνω όσον αφορά τα φυτά που πουλάμε, γιατί τα φυτά δεν είναι μόνο αυτά. Βέβαια είναι μια εποχή τώρα που μάλλον δεν είναι και πολύ καλά τα πράγματα τόσο για την ειδική αγωγή, αλλά και είμαστε και σε μια βεβαιότητα με τα ΕΚ αυτή την εποχή πολύ μεγάλη. Δεν είναι τα ποσά τρελά, απλά είναι η χαρά των παιδιών το ότι αυτά τα πράγματα τα πουλάνε, επιστρέφουν τα χρήματα πίσω στα εργαστήρια, ξαναπαίρνουν υλικά και ανακυκλώνονται προς τα εκεί. Δεν βγάζουμε έξοδα του σχολείου σε καμία περίπτωση. Η αξιέπαινη προσπάθεια καταρχάς όλων των δασκάλων, οι οποίοι πραγματικά φαίνεται να αγαπάνε πάρα πολύ τα παιδιά και να προσπαθούν να τους δώσουν όλα τα εφόδια ώστε να μπορέσουν στη μετέπειτα πορεία τους να είναι χρήσιμα μέλη στην κοινωνία μας. Επίσης, είμαι πάρα πολύ περήφανη για τους δικούς μας εργαζομένους που ήρθαν εδώ αρκετές ημέρες και βοήθησαν να μπει ο συναγερμός στο σχολείο και να γίνουν κάποιες ηλεκτρικές εγκαταστάσεις και δέθηκαν με τα παιδιά. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου δόθηκε η ευκαιρία να συμμετέχω σε όλη αυτή τη διαδικασία, στις εκδηλώσεις εδώ πέρα και να γνωρίσω και τους δασκάλους και τα παιδιά. Καταρχάς έχουμε δώσει τα εφόδια για να μπορέσουν αυτά τα παιδιά να δημιουργήσουν. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πράγμα που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Δυστυχώς στη σημερινή εποχή που είναι πολύ δύσκολη η βοήθεια από το δημόσιο, μπορούμε όντας ιδιώτες πάροχοι δημόσιας υπηρεσίας να βοηθήσουμε. Είναι μεγάλο το κόστος από όλα αυτά. Δεν είναι δηλαδή... Όσον αφορά όλα αυτά τα οποία αποκτήσαμε εμείς μέσω της εταιρείας σας, για μας ήταν το απόλυτα σημαντικό, διότι νομίζουμε ότι πια έχουμε τα εργαστήριά μας να μπορούν να δουλεύουν αξιοπρεπώς. Η κουζίνα φέτος μετατράπηκε σε επαγγελματική, σε πλήρως εξοπλισμένη, χάρη στον Αυτοκινητόδρομο Αιγαίου. Κάνουμε πολλά μπισκότα, κάνουμε γλυκά, ατοπιήματα, φαγητά. Εκπαιδεύονται γενικά οι μαθητές για την ασφαλή χρήση των μηχανημάτων και των σκευών. Αυτά δεν θα μπορούμε να τα καταφέρουμε αν είχαμε την παλιά οικιακή κουζίνα που ζυμώναμε με το χέρι, που δεν είχαμε τους πάγκους, που δεν είχαμε το φούρνο να ψήνει τόσο πολύ. Και βγήκαμε μαζί με τα παιδιά, μαζέψαμε βάλσαμο, με αυτό κάναμε βαλσαμόλαδο. Με το βαλσαμόλαδο φτιάξαμε σαπούνι από βάλσαμο, το οποίο είναι κάτι πολύ σπάνιο. Δηλαδή, σαπούνι από βαλσαμόλαδο δεν το βρίσκεις εύκολα, γιατί το βαλσαμόλαδο είναι από μόνο του ένα σπάνιο υλικό. Εμείς είμαστε ο middleman, ο μεσάζοντας ανάμεσα στη Vinci Fondation και στο σχολείο. Έχουμε μιλήσει με τους ανθρώπους εδώ ώστε να προμηθευτούν όλα αυτά τον εξοπλισμό τον οποίον θέλανε. Τα άτομα τα δικά μας, οι εργαζόμενοι δικοί μας βοήθησαν ώστε να τοποθετηθεί ο εξοπλισμός, να εγκατασταθούν αρκετά μεγάλα κομμάτια ηλεκτρολογικά, ηλεκτρομηχανολογικά κλπ. Θεωρώ ότι όλοι μας από την πλευρά μας κάναμε αυτό που μπορούσαμε. Πόση χαρά και αγάπη δείχνουν αυτά τα παιδιά σε όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται δίπλα τους.
Μας πήρε λίγο χρόνο παραπάνω, αλλά τα καταφέραμε. Καλή δύναμη. Ο Σύνδεσμος Βενσί δραστηριοποιείται στην Ελλάδα από το 2011. Είναι ο κοινωνικός βραχίωνας του ομίλου Βενσί, ο οποίος μέσα από τις παραχωρήσεις του δραστηριοποιείται στην Ελλάδα. Βρισκόμαστε σήμερα στο Βόλο, σε ένα σχολείο παιδιών με ειδικές ανάγκες, συνεχίζοντας τον ίδιο δρόμο που ξεκινήσαμε σε περιοχές όπου επίσης δραστηριοποιείται η Βενσί. Υπάρχουν ιδέες, υπάρχει η κουλτούρα στον Όμιλο, υπάρχει πλέον η κουλτούρα και στους ανθρώπους μας, στους συναδέλφους μας, οι οποίοι μπαίνουν στα προγράμματα αυτά ως συνειδητοποιημένοι πολίτες και βγαίνουν συγκινημένοι πολίτες, συγκινημένοι εργαζόμενοι, οι οποίοι έχουν συνεισφέρει στο όνομα μιας οικογένειας που τους ενώνει. Είμαστε όλοι εμείς και επιδιώκουμε τον ίδιο σκοπό. Να δώσουμε τα μέσα σε ανθρώπους που αξίζουν καλύτερη μοίρα για να μπορούν με τη βοήθεια τη δική μας και όλων όσων τους υποστηρίζουν να αντεπεξέρχονται στις δυσκολίες και να δίνουν μαζί μας και εμείς μαζί τους ένα παράδειγμα κοινωνικής αλληλεγγύης πέρα από τα τετριμένα, πέρα από μια παραδοσιακή φιλανθρωπία που έχει δώσει ό,τι είχε να δώσει. Είμαστε ιδιώτες πάροχοι δημόσιας υπηρεσίας και αυτό που επιδιώκουμε μέσα από το Σύνδεσμο Βενσί είναι να προσφέρουμε υπηρεσία, όχι συμβατική, υπηρεσία από ανθρώπους προς ανθρώπους. Συνεχίζουμε και θα πάμε παραπέρα μαζί.